αρέσουν εκείνοι που δεν ξέρουν να ζουν παρά μόνο για να χαθούν, γιατί είναι αυτοί που περνάνε αντίπερα. Δείτε τους αγαθούς και τους δίκαιους, ποιον μισούνε περισσότερο. Αυτόν που συντρίβει τις πλάκες των αξιών τους. Τον καταστροφέα, τον εγκληματία. Αυτός όμως είναι εκείνος που δημιουργεί. Σας το λέω. Πρέπει να έχει κανείς μέσα του το χάος για να μπορέσει να γεμίσει ένα χορευτικό αστέρι. Δεν ξέρω να ζουν παρά μόνο για να χαθούν. Γιατί είναι αυτοί που περνάνε αντίπερα. Εκείνος που η ψυχή του είναι βαθιά ακόμα και μέσα στην πληγή του και που μπορεί να καταστράφει και από ένα παραμικρό βίωμα. Έτσι διασχίζει πρόθυμα το ποτάμι. Μου αρέσουν οι μεγάλα καταφρονητές, γιατί είναι τα βέλη της επιθυμίας για την απέναντι. Κάπα! Αργότερα είσοδος στην ΕΟΚ και ένα ευρύτερο ας πούμε, κλίμα κοινωνικής συνένεσης. Φυσικά απέναντι σε αυτό υπάρχουν κάποιες ενστάσεις, οι οποίες προέρχονται κυρίως από την άκρα αριστερά και τον αναδυόμενο τότε ΑΑ χώρο.
Και αυτές οι ενστάσεις, ας πούμε, αυτού του πολιτικού φάσματος, που ουσιαστικά λένε ότι η μεταπολίτευση δεν είναι τομή με τη Χούντα, αλλά συνέχεια, δηλαδή ότι το καπιταλιστικό σύστημα συνεχίζεται κανονικά, απλά με άλλο πρόσημο, ας πούμε, τους κοστίζει την κατηγορία του εσωτερικού εχθρού. Το οποίο σημαίνει ότι εξορίζονται στη σφαίρα του ποινικού, διασταλτικές ερμηνείες της νομοθεσίας εναντίον τους κτλ. Ωστόσο, αυτό το κίνημα, ιδίως το μεταπολιτευτικό εργοστασιακό, κατά βάση είναι πολύ σημαντικό, που ολοκληρώνεται κάπως με την ήττα του Νοέμβρη του 80, με τις δολοφονίες των Κουμή και Κανελοπούλου τη 16η του Νοέμβρη, από τους Μπάτσους, στα Λουδάδικα, μια ήττα που μένει αναπάντητη. Το 81, δηλαδή πολύ σύντομα, τον Οκτώβριο του 81, ένα χρόνο μετά, έχουμε την άνοδο του Πασόκ στην εξουσία, με αυτή τη ρητορική του χαρισματικού ηγέτη, του Αντρέα, περί μη προνομιούχων, που καταφέρνει έτσι να μαζέψει μια μεγάλη ισοδυναμία ψηφοφόρων και μια ευρεία κοινοβουλευτική πλειοψηφία. Εκεί η συνένεση κανονικά βαράει κόκκινο. Δηλαδή τώρα πια ακόμα και μερίδα της άκρας αριστεράς, ας πούμε, συνενεί στο νέο καθεστώς. Ο εκδημοκρατισμός προχωράει ακόμα περισσότερο, είναι η αλήθεια, ακόμα και θεσμοί όπως το πανεπιστημιακό άσυλο και διάφορα άλλα παραδείγματα μπορούμε να σκεφτούμε. Εκεί πια η ένσταση προέρχεται κυρίως από τον ΑΑ χώρο. Και παρόλο που υπάρχει αυτή η κυρίαρχη αφήγηση ότι το ΠΑΣΟΚ, ας πούμε, έπαιξε ένα ρόλο αλλαγής, αν και φυσικά δεν έφερε την αλλαγή όπως την εννοούσε, ο χώρος αυτός που αντιστέκεται υφίσταται μια πολύμορφη καταστολή. Εγώ κάνω λόγο, ας πούμε, για έναν ιδιότυπο κοινωνικό πόλεμο και μια πολύμορφη καταστολή που την χωρίζω σε τέσσερις κατηγορίες. Είναι η ιδεολογική καταστολή, η καταστολή των αισθήσεων, θα λέγαμε, θα εξηγήσω τι είναι, η πολεοδομική καταστολή και η αστυνομική καταστολή. Με τον όρο ιδεολογική καταστολή, εισαγωγικά, αναφέρονται οι προσπάθειες του ΠΑΣΟΚ να αφομοιώσει τις αντιστάσεις εκείνης της περίοδου. Έχουμε τότε το γενοτόμο θεσμό του Υφυπουργείου της Νέας Γενιάς και αργότερα Γενική Γραμματεία Νέας Γενιάς, όπου έτσι, ας πούμε, είναι το καρότο, θα μπορούσε να πει κανείς, αν το μαστίγιο ήταν η αστυνομική καταστολή. Θα φέρω ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα, ας πούμε, είναι η περίπτωση του Rock in Athens, που διοργανώνεται το Φεστιβάλ της Μελίνας, ας πούμε, το 85, όπου καλούνται μπάντες όπως η Clash, έτσι εμβληματικά punk group, που προσελκύουν ένα τέτοιο κοινό και υποτίθεται ότι αφουγκράζονται τις ανησυχίες της νεολαίας, αλλά συγχρόνως σε περιοχές όπως τα Εξάρχεια ή τον Τωρέ Κορομιλά στη Θεσσαλονίκη, το μαστίγιο καλά κρατεί με τις επιχειρήσεις αρετή κτλ. Η ιδεολογική καταστολή έχει και μία άλλη όψη, έχει τη ρητορική τότε των κρατούντων. Αυτό το γνωστό «είμαστε οι αντεξουσιαστές στην εξουσία», που το έχουμε ακούσει και πιο πρόσφατα από το ίδιο κόμμα. Μια κριτική του χώρου ως γκρουπούσκουλα των εξαρχείων που είναι παραβατικά, που δεν έχουν σχέση με την πραγματική αυτοδιαχείριση και την κοινωνική απελευθέρωση, όπως εννοούσε στα καταστατικά του κείμενα το ΠΑΣΟΚ. Η καταστολή των αισθήσεων είναι ένας όρος που έτσι επινόησα εγώ για να συζητήσω λίγο το ζήτημα της ελεγχόμενης διακίνησης σκληρών ναρκωτικών ουσιών σε τέτοιου είδους περιοχές που συχνάζουν τότε οι άνθρωποι αυτού του χώρου. Υπάρχει το γνωστό σύνδημα «Οι μπάτσοι πουλάνε την ηρωίνη», «Το κράτος πουλάει την ηρωίνη», μια ολόκληρη συζήτηση που δεν είναι σκέτα θεωρητική ή συνωμοσιολογική, αφού και σε περιπτώσεις που αναρχικοί πλάκωσαν στο ξύλο εμπόρου στην πλατεία, στη συνέχεια τα μάτς τράφηκαν εναντίον των αναρχικών και όχι των εμπόρων. Παρ' όλα αυτά, όλη αυτή η ρητορική που αναπαράγεται από τα ΜΜΕ περί άβατου των εξαρχείων, που μέχρι και σήμερα αυτά δεν έχει βελτιωθεί, δηλαδή οι ίδιες, ας πούμε, στερεοτυπικές αναπαραστάσεις υπάρχουν, δημιουργούν έτσι ένα κλίμα παραβατικότητας, εγκληματικότητας που πρέπει η αστυνομία να επέμβει, που δικαιολογούν τις επιχειρήσεις αρετή. Και δικαιολογούν ακόμα και πολεοδομικές αναπλάσεις, εν είδη gentrification ήδη από τη δεκαετία του 80, όπου πραγματικά τότε οι υπεύθυνοι του αρμόδιου Υπουργείου μιλάνε για έναν μειονοτικό πολιτικό χώρο τους αναρχικούς, οι οποίοι έχουν, ας πούμε, κατακτήσει την πλατεία και δεν αφήνουν τις άλλες κοινωνικές ομάδες να εκφραστούν. Οπότε εκεί ρητά το καθεστώς στρέφεται εναντίον του χώρου με αυτή τη μορφή καταστολής. Και η τελευταία, ας πούμε, μορφή καταστολής, η αστυνομική, είναι και η μόνη που δεν χρήζει εισαγωγικών. Καθώς η αστυνομική καταστολή προβλέπεται, ας πούμε, και συνταγματικά το κρατικό μονοπόλιο της βίας. Η αστυνομική καταστολή ξεκινάει πριν από το ΠΑΣΟΚ, ήδη ανέφερα το παράδειγμα του 80 με Κουμή Κανελοπούλου, που έχουμε δηλαδή δολοφονίες.
Υπάρχουν κάποιες συγκρούσεις που θα μας μιλήσουν καλύτερα και οι πρωταγωνιστές συνέχεια. Αναφέρω ενδεικτικά με αφορμή την επίσκεψη Λεπέν τα επεισόδια έξω από το Κάραβελ, όπου όπως περιγράφει ο φίλος ο Παναγιώτης στο βιβλίο του Πατησιών και Στουρνάρη, η γωνία είναι και η πρώτη φορά που ο χώρος δεν είναι πέριξ ενός πανεπιστημιακού ασύλου, δεν είναι στην ουρά της αριστεράς, αλλά συγκρούεται αυτοβούλος στο κέντρο της πόλης. Έχουμε το 85 τα δύο χημεία, το πρώτο με αφορμή την αστυνομική καταστολή και το δεύτερο με αφορμή την δολοφονία Καλτεζά και την κατάληψη του Πολυτεχνείου συνέχεια. Και έχουμε και ειδικά από το 86 και μετά, όσο η καταστολή μεγαλώνει, γιατί αν το πρώτο χημείο ήταν κατά κάποιο τρόπο νικηφόρο σε μια προεκλογική περίοδο, το δεύτερο χημείο, μετά το 85, μετά την ισχυροποίηση του ΠΑΣΟΚ με τις εκλογές, υπάρχει μεγαλύτερη καταστολή. Από το 86 και μετά, έτσι, η ποινικοποίηση αυτών των προσπαθειών είναι ακόμα πιο έντονη, με διαλύσεις πολιτικών συγκεντρώσεων κτλ. Μιλάμε δηλαδή για ένα κυριολεκτικό πόλεμο με θύματα και θύτες. Μπορεί να σκεφτούν τον Καλτεζά ή τους προηγούμενους διαδηλωτές που αναφέραμε. Και σε αυτό τον πόλεμο, έτσι για να κλείσω λίγο κάπως με τα απολύτευση και το 80 κάποια γενικά χαρακτηριστικά και να πω λίγο και κάποια πράγματα για το πανκ. Το πανκ σαν υποκουλτούρα φαίνεται να είναι ιδανική, ας πούμε, αντανάκλαση αυτού του πολέμου. Θα μπορούσαμε να κάνουμε λόγο για μια πανκ εκδοχή αυτού του πολέμου. Με ποια έννοια? Το πανκ ως υποκουλτούρα, ως μουσική υποκουλτούρα που ξεκινάει από τη Νέα Υόρκη και συνέχεια συνεχίζεται στη Μεγάλη Βρετανία με πιο κοινωνικά χαρακτηριστικά, είναι μια κριτική του ροκ, πηγάζει από το ροκ αλλά ασκεί και κριτική στο ροκ, όχι μόνο στο επίπεδο της εμπορευματοποίησης των βιρτουόζων μουσικών κτλ, αλλά εκτός των άλλων το πανκ εκφράζει καλύτερα το πολεμικό κλίμα που βιώνουν οι άνεργοι νέοι, ας πούμε, στη Μεγάλη Βρετανία στα 70s ή οι δικοί μας πρωταγωνιστές στα 80s. Αναντιθέσει δηλαδή με τη ρητορική περί αγάπης και ειρήνης που εξέφραζαν οι ροκάδες και οι χίπηδες στο Woodstock, το punk φαίνεται ότι είναι πολύ πιο ιδανική εκδοχή αυτού του πολέμου που είναι η δεκαετία του 80. Έτσι, η παρθενογένεση ήδη από το 79 βγαίνουμε μαύρα περί βραχιόνια και λένε το ροκ πέθανε. Το πρώτο punk στην Ελλάδα έχει πιο έντονα τα συμβολικά στοιχεία, αντισυμβατικοί κώδικες συμπεριφοράς, δυσήματα, κουρέματα, στυλ, αυτοέκφραση. Ο καθένας μπορεί να εκφραστεί σε μικρές ανεξάρτητες, ας πούμε, εταιρείες τότε και μικρούς χώρους που είναι πολύ ελεύθεροι. Αλλά συγχρόνως οι πάνκηδες συμμετέχουν και στους αγώνες. Δηλαδή σε όλα αυτά τα συγκρουσιακά γεγονότα είναι κυρίως μαθητές, πιο νέοι σε ηλικία. Και ο Σιδηρόπουλος μπορεί να έλεγε 12 μέτρα από την πόρτα σας φωτιά στο χημείο κτλ. Και σας πέρα βρέχει, αλλά ήταν ένας παρατηρητής, ενώ αυτοί οι πιτσιρικάδες ζουν από τα μέσα και γράφουν από τα μέσα. Έτσι οι Stress, ας πούμε, τραγουδάνε Athens Burning με αφορμή τα γεγονότα του 80, οι Αδιέξοδο τραγουδάνε Εξακρίβωση στοιχείων, τραγουδάνε οι Exhumans, την επιχείρηση αρετή, η γενιά του χάους την Πασταρδοκρατία, αυτό το δεν είναι δημοκρατία, ας πούμε, που είναι όλη αυτή η ένσταση απέναντι στη μεταπολιτευτική συνένεση. Και φυσικά τα 38 χιλιοστά, ας πούμε, πάλι από τους Αδιέξοδο, που ήταν το διαμέτρημα της σφαίρας που σκότωσε τον Μιχάλη Καλτεζά. Αυτό που γίνεται ουσιαστικά με την πολύμορφη καταστολή και με τον ιδιότυπο κοινωνικό πόλεμο είναι ότι αυτός ο κόσμος φαίνεται να αποδιώχνεται από το δημόσιο χώρο, εκεί που ήταν ο φυσικός του χώρος, στις πλατείες, στους δημόσιους χώρους, στα πάρκα, και στην Αθήνα και στη Θεσσαλονίκη, αλλά και αλλού, παραδείγματα όπως το Ηράκλειο, ας πούμε, Κρήτης κτλ. Αποδιώχνονται από το δημόσιο χώρο μέσω αυτής της πολύμορφης καταστολής και αναζητούν νέους χώρους συνέβρεσης, που ήταν ούτως ή άλλως και ένα πρόταγμα που είχε ένα θεωρητικό background ήδη από τα μέσα του 80. Ας πούμε, η αναζήτηση νέων χώρων συνέβρεσης ήταν και ένα βιβλίο, ας πούμε, του Γκαδαρή, που είχε βγει ήδη στα ελληνικά τότε. Αυτοί οι νέοι χώροι συνέβρεσης θα μπορούσαν να είναι, ας πούμε, τα αυτοδιαχειριζόμενα στέκια για καταλήψη στέγης και άλλα τέτοια εγχειρήματα που ανθίζουν στα μέσα του 80 και κυρίως στα τέλη της δεκαετίας με το θερμό χειμώνα των καταλήψεων σε Αθήνα και Θεσσαλονίκη. Αυτό που θα λέγαμε δηλαδή θα ήταν ότι αυτή η πολύμορφη καταστολή μπορεί να αποδυναμώνει ποσοτικά το χώρο, αλλά τον ενδυναμώνει ποιοτικά. Δηλαδή θα λέγαμε ότι σιγά σιγά ο χώρος αρχίζει να γίνεται κίνημα, αναζητώντας τις υποδομές του και τις δομές του, εκλεπτύνει τα αναλυτικά του εργαλεία, οπότε λειτουργεί κάπως ως ένα boomerang effect, θα λέγαμε ότι έχει η καταστολή, ας πούμε. Και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Αν λάβουμε υπόψη ότι συγχρόνως έρχονται αναφορές
για να είμαστε ακριβείς, κυρίως από τη Δυτική Ευρώπη και το Δυτικό κόσμο γενικά, είπα Κεντρική και Δυτική Ευρώπη, έρχονται αναφορές περί των καταληψιακών ρευμάτων, του Anarcho-Punk, έτσι τα φανζίνς τότε έχουν σημαντικό ρόλο καθώς φαίνεται, διάφορα έντυπα. Έτσι και οι πάνκιδες, για να το φέρω πάλι στην πάνκ εκδοχή ας πούμε της, αυτής της ιστορίας, σιγά σιγά πέραν από την υποκουλτούρα στην αντικουλτούρα. Δηλαδή όχι σε μια υπόγεια, απλά σε μια υπόγεια underground κουλτούρα που υπάρχει παράλληλα ή εναλλακτικά με το mainstream, αλλά όσο μια αντικουλτούρα, μια κουλτούρα που είναι αντιθετική προς την κυρίαρχη. Ασκείται κριτική στα clubs που από μικρά γίνονται μεγάλα, σε εταιρείες που από ανεξάρτητες ας πούμε λειτουργούν πιο πολύ ως εμπορικές. Οπότε και στα στέκια και στις καταλήψεις αρχίζει να χτίζεται μια αντικουλτούρα που έχει τέτοια σημεία κριτικής. Οπότε αντλεί και από αυτό το οπλοστάσιο το αναλυτικό που έχει γεννηθεί μέσα από τη δεκαετία του 80. Εδώ τώρα πρέπει να πούμε ότι αυτή η ιστορία είναι πάρα πολύ σημαντική. Δηλαδή όταν το 89 στη Λεωφόρο Αμαλίας μια παρέα πάνκιδων τραγουδάει «Ζήσε τη ζωή σου όπως είπε θέλεις, η μόνη εξουσία είναι ο εαυτός σου», δεν είναι τόσο απλό όσο ακούγεται. Αυτός ο βολονταρισμός γίνεται πράξη από νέους ανθρώπους ακριβώς σε μια χρονιά, το 89 δηλαδή, που είναι έτος κλειδί, που σε διεθνές επίπεδο έχουμε την πτώση του τείχους και άρα την άρση των, έτσι, των πολιτικών σχημάτων, την πτώση του υπαρκτού, ας πούμε, εισαγωγικά κτλ. Αλλά και στην Ελλάδα, σε χώρο επίπεδο, έχουμε τον ιστορικό συμβασμό αριστερών και δεξιών κομμάτων, πάλι δηλαδή μία άρση των παραδοσιακών πολιτικών διαιρετικών τομών. Και μέσα σε αυτό το πολιτικό κενό, σε αυτή την αμηχανία της αριστεράς, το πολιτισμικό στοιχείο, η αντικουλτούρα, φαίνεται πολύ γοητευτική. Και να πω ότι αυτό το «η μόνη εξουσία είναι αυτός» δεν είναι τυχαίο ότι ήταν το The Original Authority But Yourself που λέγανε οι Crass, ας πούμε, αυτοί οι αναρχοπάνξοι Βρετανοί, ήδη κάποια χρόνια πριν. Τώρα εγώ, για να μην πολυλογώ περισσότερο και να δώσω το λόγο, να πω μόνο ότι αν θέλουμε να συζητήσουμε σήμερα για τις συγκλίσεις αντεξουσίας και αντικουλτούρας, όπως λέει η Αφίσα, τότε το παράδειγμα της Βίλας που ανέφερα είναι εμβληματικό. Προφανώς δεν ήταν όλες οι καταλήψεις των ίδιων τάσεων. Αλλά ας πούμε κάποια τέτοια εγχειρήματα φέραν σίγουρα τέτοιου είδους αναφορές. Η Βίλα κράτησε 23 χρόνια, αλλά όχι στο κτίριο της Αμαλίας που ανέφερα. Γνωρίζετε φυσικά οι περισσότερες και οι περισσότεροι ότι πολύ σύντομα εκενώθηκε το κτίριο της Αμαλίας. Οι καταληψίες τότε μεταφέρθηκαν στην κατάληψη του Πολυτεχνείου με αφορμή την αθώωση του Μπάτσου Μελίστα που είχε δολοφονήσει τον μαθητή Μιχάλη Καλτεζά. Μέσα από αυτά τα γεγονότα έχουμε περαιτέρω ριζοσπαστικοποίηση των πάνκιδων, έχουμε την πορεία του Ανθού, θα μας πούνε εδώ οι άλλοι ομιλητές περισσότερα. Στη συνέχεια όμως έχουμε στη γωνία Χαρνών και Χέιδεν για 23 χρόνια αυτό το σπίτι, το μεγάλο σπίτι με το έντονο συμβολικό φορτίο, το οποίο μάλιστα όταν οι μαύρες κόκκινες σελίδες ήταν να γίνουν εδώ 20 Δεκέμβρη του 12 ακυρώθηκαν γιατί ήταν η μέρα της εκένωσης, οπότε σύσσωμη ας πούμε η διοργάνωση εδώ μεταφέρθηκε εν είδη πορείας τότε έξω το εκενωμένο σπίτι. Και για να κλείσω εγώ και να δώσω τον λόγο, να πω ότι όλα αυτά δεν πρέπει και σε κανένα να έχουν απλά επαιτειακό χαρακτήρα. Εγώ έτσι μόνο βιωματικά θα πω ότι ας πούμε σε αυτό το σπίτι, ανάμεσα σε πολλές συντροφικές, φιλικές και κοινωνικές σχέσεις που έκανα, ένας από τους ανθρώπους που γνώρισα ήταν και ο Θοδωρής ο Σύψας, ο οποίος δικάζεται ως ένοχος για τη δολοφονία, ας πούμε, αν είναι ένοχος φυσικά θα αποδειχθεί εξαρτάται από τη δική μας αλληλεγγύη, για την περίπτωση της Μαρφίν. Αυτοί οι χώροι και αυτές οι διαδικασίες για τις οποίες θα μιλήσουμε έχουν συνδεθεί για τους περισσότερους από εμάς με σχέσεις και καταστάσεις ζωής που δεν είναι απλά επαιτειακές, αλλά είναι κομμάτι ζωής μας και ίσως το πιο σημαντικό. Ευχαριστώ εγώ. Δίνω τον λόγο στον Νόντα και συνέχεια στον Γιάννη. Καλησπέρα και από μένα. Πρόκειται από τουλάχιστον να κάνω μια θρασματική αποτύπωση εκείνης της περίοδου. Πρόκειται δηλαδή να κάνω μια περιγραφή των γεγονότων του Χημείου του 85, το Μάη. Ξεκίνησε το Χημείο στις 9 του Μάη και τελείωσε στις 14. Αλλά και θα επιχειρήσω να κάνω μια ανασύνθεση της κοινωνικής εικόνας αλλά και της εικόνας του χώρου που τότε προσπαθούσε να συσταθεί. Όχι ότι δεν υπήρχε. Υπήρχε η πρώτη παρουσία αναρχικών
μιας παρέας αναρχικών στην εξέγερση του Πολυτεχνείου, όπου στη συνέχεια πάνω σε αυτήν πατήσαμε όλοι, γνωρίσαμε όλη την αναρχία και τον αναρχισμό μέσα από τις εκδόσεις των βιβλίων, αλλά και που μας γνώρισαν, ας πούμε, μέσα από τη στάση τους και την ηθική τους, αλλά και την πολιτική τους στάση, την αναρχία. Εμείς σαν νέοι πρωτοεμφανιστήκαμε εκεί στις αρχές της δεκαετίας του 80, έχοντας μικρές αποθεματικές θεωρητικές αποσκευές, αλλά μεγάλη, θα μπορούσε να πει κανείς, ας πούμε, μεγάλο θυμό και εξεγερσιακή, ας πούμε, τάση. Σε αντίθεση με την υπόλοιπη κοινωνία, η οποία με την άνοδο και την ανέλυξη του Πασόκ στην εξουσία διέγνωσε κάποιες ευκαιρίες κοινωνικής και οικονομικής ανέλυξης, υπήρχαν μεγάλα κομμάτια νεολαίων, οι οποίοι δεν θελήσανε να ενσωματωθούν σε αυτό το καινούργιο σχέδιο κοινωνικής ενσωμάτωσης και αντίθετα αρθρώσανε ένα διαφορετικό πολιτικό και κοινωνικό λόγο. Σημείο αναφοράς εκείνων των κομματιών της νεολαίας, οι οποίοι με δική τους θέληση δεν ενταχθήκανε σε αυτό, δεν ενσωματωθήκανε σε αυτό στην κυρίαρχη λογική και στην κανονικότητα, ήταν η πλατεία των Εξαρχείων. Εκεί λοιπόν συναντήθηκαν διάφορες φυλές, θα μπορούσε να πει κανείς, έτσι όπως εκφραζόντουσαν και έτσι όπως θέλανε να εκφράσουν την αντίθεσή τους απέναντι στην κανονικότητα μέσα από διαφορετικές εμφανισιακές επιλογές, πάγκηδες, ροκαπιλάδες, ψυχεδελικοί, γκαραζιέρδες, παλιοί ροκάδες, χίπιδες, γήπιδες, ό,τι μπορούσε να φανταστεί κανείς. Παράλληλα, πάνω στη βάση και στην θεωρητική, ας πούμε, στο θεωρητικό υπόβαθρο της αναρχίας που ήδη προϋπήρχε, προσπάθησαν να βρούνε μια κοινή, ας πούμε, στέγη όπου μπορούσαν, ας πούμε, να αλληλεπιδράσουν μεταξύ τους, αλλά και να συνυπάρξουν και να εκφράσουν αυτό το θυμό απέναντι σε αυτή την επερχόμενη κανονικότητα που όλο και περισσότερο, ας πούμε, ισοπαίδωνε ό,τι μπορούσε, ας πούμε, να ισοπεδώσει. Η κοινωνία ξεκίναγε τον εφησυχασμό της, ξεκίναγε, ας πούμε, να καταλαβαίνει τις ευκαιρίες τις οποίες του έκλεινε το μάτι το Πασόκ ότι θα μπορούσε να έχει μέσα από την αναδιάρθρωση του πλούτου, έτσι όπως την έλεγε τότε το Πασόκ, προς όφελος των φτωχότερων κοινωνικών στρωμάτων. Αντίθετα όμως οι νεολαίοι αρνόντουσαν να ενσωματωθούν σε αυτό και με βάση την πλατεία των Εξαρχείων ξεκίνησε αυτός ο ιδιότυπος, ας πούμε, πόλεμος στο υπάρχον. Να μην ξεχάσω να πω ότι το Πασόκ, ανεβαίνοντας στην εξουσία, είπε ότι θα καταργούσε τα ΜΑΤ και όπως έτσι έγινε για τα πρώτα τουλάχιστον χρόνια της διακυβέρνησής του. Αυτό είχε σαν αποτέλεσμα να καταργήσει με τα ΜΑΤ, να δημιουργήσει μια άλλη μονάδα, τα ΜΕΑ, σε βοηθητικά, ας πούμε, στις άλλες ένστολες αστυνομικές δυνάμεις, οι οποίες ήταν μονάδες ειδικών αποστολών. Ήταν κάτι σαν να λέμε οι σημερινοί ασφαλίτες, ας πούμε, οι οποίοι ήταν βέβαια αρκετά εκπαιδευμένοι, πρασινοφρουροί, με δυνατότητες καταστολής άτυπες. Εκεί λοιπόν στις αρχές της δεκαετίας του 80 ξεκινώντας
Ξεκινήσαν οι πρώτες επιθέσεις στους ένστολους αστυνομικούς που ως τότε, ας πούμε, περιπολούσαν στην πλατεία. Ξεκινήσαν οι πρώτες επιθέσεις στα περιπολικά που περνάγανε από την πλατεία. Στη συνέχεια, όταν ερχόντουσαν οι περισσότερες αστυνομικές δυνάμεις, υπήρχε οργανωμένη αντίσταση απέναντι σε αυτές. Με συνέπεια να αποφασιστεί όλο αυτό το πράγμα να κατασταλεί με δύο τρόπους, όπως είπε και ο Νίκος, με την εμφανή καταστολή την αστυνομική, αλλά και κατά δεύτερο λόγο με την προσπάθεια ενσωμάτωσης που προσπάθησε να γίνει μέσω του Υπουργείου Νέας Γενιάς και Αθλητισμού. Υπάρχει και μια χαρακτηριστική αφίσα, ας πούμε, που νομίζω ότι δεν ξέρω αν πρόλαβε να φανεί πριν κοπεί, όπου προσπαθήσαμε να αποδομήσουμε αυτή την προσπάθεια προσετερισμού και ενσωμάτωσης των διάφορων κουλτούρων που εμείς, ας πούμε, είχαμε μέσα από την προσπάθεια του Λαλιώτη τότε, ας πούμε, και προσετεριζόμενος διάφορους καλλιτέχνες αντισυμβατικούς και γνωστούς εκείνης της εποχής. Ένας από αυτούς ήταν και ο Παύλος Σιδηρόπουλος που ασκήθηκε και κριτική εμπράκτος και σε διάφορες φάσεις, αν και εξαιρετικός κατά τα άλλα, είχε κάνει το λάθος να εμπλακεί σε αυτή την ιστορία. Εισήλθαν έως τότε κομμάτια, ας πούμε, των Πάνκιδων που ως τότε δεν εμφανιζόντουσαν, δεν ήταν το κύριο σημείο στεκιού τους η πλατεία των Εξαρχείων. Μέσα από τη διάσπαση που τότε συνέβη στις αρχές της δεκαετίας, αρχές εκεί πέρα του 84, με τους αναρχοπάνκς και τους ναζι πάνκς, οι οποίοι στη συνέχεια συγκροτήσαν ομάδες, τις γνωστές ομάδες των skinheads, οι οποίες ερχόντουσαν κατά καιρούς στην πλατεία με επιθέσεις σε μπαρ και στέκια της περιοχής, όπου βρίσκανε γνωστούς δικούς μας, τους χτυπούσαν. Υπήρχαν και από πλευράς μας διάφορες προσπάθειες συνέβρεσης δυναμικής με αυτούς. Υπήρχαν διάφορα ραντεβού που δινόντουσαν, όπου δεν εμφανιζόντουσαν, εμείς ψάχναμε και τους είχαμε δύο φορές βρει, ας πούμε, με κακές συνέπειες και για αυτούς. Για να επανέλθω στην επιχείρηση, μετά η δεύτερη η προσπάθεια καταστολής, η οποία ήταν οι οργανωμένες επιχειρήσεις αρετής που ξεκινήσαν από τις αρχές του 84, οδηγήσαν σε μαζικές συγκρούσεις στην ευρύτερη περιοχή των Εξαρχείων. Και στη συνέχεια οδηγήσανε τελικά, ας πούμε, για να φτάσω στα γεγονότα του Χημείου του 85, σε μία πρόσκληση για συγκέντρωση πορεία στις 9 του Μάη ενάντια στην αστυνομική βία, όπου εμφανίστηκε ο αστυνομικός διευθυντής, ο Χοχτούλας τότε ονόματι, όπου είπε το γνωστό σε αρκετούς παριστάμενους που έχω δει απόψε το βράδυ, υπάρχουν πολύ γνωστοί που ήταν εκείνη την περίοδο και τα θυμούνται καλά. Είπε ότι απαγορεύεται η πορεία και κατ' επέκταση η συγκέντρωση στην πλατεία των Εξαρχείων. Αν τολμήσετε να φωνάξετε συνθήματα όπως «Μπάτσι, γουρούνια, δολοφόνοι», θα συλληφθείτε και θα ισοπεδωθείτε. Όλο αυτό έγινε με πάρα πολύ μεγάλη αστυνομική δύναμη που δεν μπορούσε εκείνη τη στιγμή να απαντηθεί με βίαιο τρόπο. Στη συνέχεια η συγκέντρωση κυνηγήθηκε και ο κόσμος που κυνηγήθηκε πήγε και κατέλαβε το Χημείο. Παράλληλα, όλο το βράδυ της πρώτης μέρας της κατάληψης του Χημείου υπήρχε όργιο αστυνομικής βίας και καταστολής από ένστολους, αλλά περισσότερο από τους μεατζίδες,
Κάποιοι θα θυμούνται τον επικεφαλής του, τον Αποστολάκη, έναν τεραστίων διαστάσεων αστυνομικό, ο οποίος ήταν και παράλληλα οργανωμένος στο Πασόκ, ας πούμε. Χτυπούν πάρα πολύ κόσμο, ο οποίος προσπαθεί να μπει και αυτός και να στηρίξει το χημείο. Υπάρχει μια φήμη που κυκλοφορεί εκείνη την ημέρα, εκείνο το βράδυ, ότι υπάρχει νεκρός ο οποίος αποσιωπάται από τα μέσα μαζικής ενημέρωσης. Κανένας ακόμα και τώρα δεν έχει διαπιστώσει αν όντως ήταν φήμη ή αν ήταν πραγματικό γεγονός. Την επόμενη μέρα στις 10 του Μάη ξεκινάει σε συμπαράσταση με τους έγκλειστους της κατάληψης του χημείου κατάληψη της νομικής από αλληλέγγυους και αντιεξουσιαστές αναρχικούς αυτόνομους αλλά και από αριστερά σχήματα εξωκοινοβουλευτικά και ταυτόχρονα και η κατάληψη της θεολογικής στη Θεσσαλονίκη. Ταυτόχρονα, εκτός από τους μεατζίδες, επιστρατεύονται οι λεγόμενοι αγανακτισμένοι πολίτες εκείνης της περίοδου, έτσι όπως λεγόντουσαν και παρουσιαζόντουσαν από τα μέσα μαζικής ενημέρωσης, οι οποίοι είναι απαρτίζονται από δύο διαφορετικές πολιτικές ομάδες. Είναι οι πράσινοφρουροί, αφενός, και αφετέρου είναι οι φασίστες. Δεν ακούγονται. Ωραία. Είναι φασίστες της ΕΠΕΝ και της ΕΝΕΚ, οι οποίοι τριγυρνάνε και χτυπάνε και τους αλληλέγγυους, αλλά και επιτίθενται στους έγκλειστους του χημείου. Οι οποίοι βέβαια λαμβάνουν το ανάλογο ποσοστό βίας από τους έγκλειστους καταληψίες, οι οποίοι ξέχασαν να πω ότι το βασικό χαρακτηριστικό και η δύναμη που είχε το χημείο βρίσκεται στο γεγονός ότι είχε διαρρεύσει μια φήμη ότι μέσα στο χημείο υπήρχαν μεγάλες ποσότητες νητρογλυκερίνης. Παράλληλα, μαζί με τα διάφορα χημικά μπουκαλάκια και δοκιμαστικούς σωλήνες, φτιαχνόντουσαν μολότοφ με αυτά, τα οποία παρήγαγαν διάφορους χρωματισμούς, ας πούμε, μολότοφ, που ως τότε τουλάχιστον εμείς δεν είχαμε ξαναδεί. Πράσινες, κόκκινες, κίτρινες, ας πούμε, φωτιές. Και αυτό επέτεινε, ας πούμε, το φόβο του ότι αυτοί οι πιτσιρικάδες είναι τρελαμένοι και μπορεί να τεινάξουν το κτίριο στον αέρα. Επίσης, ένα θετικό στοιχείο στο οποίο, ας πούμε, πάτησε και βοήθησε στην γενικότερα νικηφόρα έκβαση της κατάληψης ήταν το γεγονός ότι ήταν εκλογές και εκείνη την περίοδο δεν ήταν η κυβέρνηση του ΠΑΣΟΚ, αλλά υπηρεσιακή κυβέρνηση κάποιων υπουργών οι οποίοι ήταν για αυτόν ακριβώς τον λόγο, οπότε και δεν μπορούσαν να πάρουν και την πολιτική ευθύνη και το πολιτικό κόστος μιας αιματηρής επέμβασης και καταστολής τέτοιου τύπου. Στις 11 του μήνα, συνεχίζοντας η κατάληψη του χημείου, τερματίζεται όμως η κατάληψη της νομικής κατόπιν επέμβασης όχι και πολύ κόσμιας, ας πούμε, των αριστεριστών, όπου είδαν ότι δεν μπορούν να συνεχίσουν, ας πούμε, να συνεργάζονται με ανθρώπους οι οποίοι δεν είναι αρκετά σοβαροί, έτσι όπως πιστεύαν αυτοί. Λοιπόν, διοργανώνεται μια πορεία συμπαράστασης, η οποία είχε σκοπό να συναντήσει το χημείο. Περνάει αλλά δεν καταφέρνει γιατί ο αστυνομικός κλοιός δεν αφήνει κάτι τέτοιο να συμβεί. Στην προσπάθειά του στην πορεία να καταλήξει στην πλατεία των Εξαρχείων περνάει από την οδό Μπενάκη, όπου εκεί πέρα στην Ακαδημία Σκεκιάφας βρισκόταν τα γραφεία της ΕΠΕΝ και από όπου βγήκαν οπλισμένοι επενίτες με ασπίδες, ρόπαλα κτλ. Είναι γνωστή η φωτογραφία του Βορίδη, ο οποίος ήταν επικεφαλής με το τσεκούρι αυτό το αυτοσχέδιο,
το οποίο, οι οποίοι προσπάθησαν να επιτεθούν στην πορεία. Είναι γνωστή η φωτογραφία, αλλά δεν είναι γνωστό το τι επακολούθησε από αυτό. Τραπήκανε σε άτακτη φυγή, κυνηγήθηκανε, πρέπει να φτάσανε μέχρι το Κολωνάκι τρέχοντας, φάγανε πάρα πολύ ξύλο, όπου και η πορεία συνέχισε. Στις 12 του μήνα υπάρχει ένας πλήρης αποκλεισμός των έγκλειστων, κόβεται το νερό, κόσμος που μπορούσε να πηγαίνει και να έρχεται, γιατί είναι ήδη η τρίτη μέρα, δεν μπορεί πλέον να το κάνει. Οι έγκλειστοι πλέον αριθμητικά μειώνονται δραματικά. Αυτό δεν είναι ευρέως γνωστό στις κατασταλτικές δυνάμεις. Στις 13 αποφασίζεται η έξοδος από το Χημείο, νικηφόρα έκβαση των γεγονότων είναι ότι αποφασίζεται η έξοδος με την βοήθεια και την εγγύηση, υποτίθεται, του Γλέζου, ο οποίος συνοδεύει, ας πούμε, τους έγκλειστους να συναντήσουν μια πορεία η οποία ήδη βρίσκεται στην Ακαδημίας και Μαυρομιχάλη, όπου και οι έγκλειστοι την συναντούν. Η νικηφόρα έκβαση της κατάληψης και τελικά η απόφαση να εγκαταλείψουν το κτίριο οι καταληψίες βρίσκεται στο γεγονός ότι ικανοποιείται το αίτημα της απαλλαγής των συλληφθέντων με βούλευμα και οι λιγοστοί εναπομείναντες καταληψίες συναντιόνται λίγο πριν, ας πούμε, αγκαλιαστούν από την πορεία με τους εκπροσώπους του Διεθνούς Ερυθρού Σταυρού, όπου ότι τους ρωτάνε μάλιστα πού είναι οι υπόλοιποι, άντε να φύγουνε. Είναι ελάχιστοι, βέβαια, λέει, εμείς είμαστε όλοι, δεν υπάρχει άλλος. Η πορεία αγκαλιάζει και κλείνει, ας πούμε, μέσα της τους καταληψίες, γιατί υπήρχε έντονη φήμη ότι θα υπάρχουν συλλήψεις εκ των υστέρων, έτσι ώστε να υπάρχει κάποιο παραγωγικό έργο, ας πούμε, από όλη αυτή την καταστολή που δεν απέδωσε στην ουσία τίποτα, ας πούμε, όχι μόνο αυτό, αλλά υπάρχει, ας πούμε, το γνωστό σύνθημα το οποίο τρελαίνει, ας πούμε, τους κρατούντες, από τους ίδιους τους καταληψίες, είμαστε τρελοί και ευτυχισμένοι. Και το δεύτερο, μέσα στο Χημείο μια χούφτα αναρχική ξεφτύλισαν το κράτος και την καταστολή. Στην επόμενη μέρα γίνεται μια μεγάλη πορεία για τα μέτρα της εποχής με 5.000 κόσμο σε κλίμα έντονα παραγυρικό και έντονα φορτισμένο. Και φορτισμένο με χαρά, εννοώ. Και εκεί τελειώνει το όλο ζήτημα. Το μόνο αρνητικό σημείο είναι ότι την επόμενη μέρα, στις 15 του μήνα, υπάρχει, άσχετο βέβαια, αλλά αυτό είναι κάτι που στερεί, ας πούμε, μεγάλο ποσό χαράς, ας πούμε, σε όλο το χώρο, υπάρχει η συμπλοκή του Γκίζη, όπου σκοτώνεται ο Χρήστος Τσουτσουβής, παίρνοντας βέβαια μαζί του άλλους τρεις σε μια ανέδρα που του έχουν στήσει. Τελειώνοντας, να αναφερθώ εντάχει στο δεύτερο Χημείο, το οποίο έχει πλέον διαφορετικά χαρακτηριστικά λόγω του γεγονότος ότι πλέον υπάρχει εξουσία, υπάρχει το ΠΑΣΟΚ στην εξουσία ξεκάθαρα. Γίνεται μετά από μια πορεία της 17 Νοέμβρη, μια επίθεση σε μια σταθεμένη κλούβα στην οδό Στουρνάρη απέναντι από το Πολυτεχνείο, όπου ο αστυνομικός Μελίστας, γονατίζοντας και συνοδεύοντας, είναι γνωστό ότι ήταν και είχε πάρει και κάπως στους βαθμούς, λόγω του ότι ήταν πολύ καλός σκοπευτής, γονατίζοντας και στοχεύοντας, την ώρα που φεύγαν οι επιτιθέμενοι, πυροβόλησε και σκότωσε το 15χρονο Μιχάλη Καλτέζα. Τα άμεσα αντανακλαστικά των ανθρώπων του χώρου λένε ότι εμείς ξανακλεινόμαστε μέσα. Αυτό δεν κράτησε βέβαια πολύ. Το ίδιο πρωί, τα ξημερώματα της επόμενης μέρας, 18 Νοεμβρίου,
μεγάλες κατασταλτικές δυνάμεις εκαμίτες εκείνης της εποχής, με πληθώρα δακρυγόνων που ως τότε δεν υπήρχε χρήση από το ΠΑΣΟΚ, τότε ξανά χρησιμοποιήθηκαν. Ανεβήκανε με σκάλες, χτυπήσανε την ταράτσα, βγάλανε έξω τον κόσμο με πολλούς τραυματίες και πολλούς χτυπημένους. Κάποιοι εξ αυτών, κάποιοι από τους καταληψίες αρνήθηκαν να παραδοθούν και κρυφτήκανε στο Λεβιτοστάσιο, όχι στους υπόνομους όπως έχει υποθεί, δεν υπήρχαν υπόνομοι, στο Λεβιτοστάσιο του κτηρίου, όπου και αργότερα το βράδυ φεύγοντας συνενώθηκαν με την πορεία, με την κατάληψη του Πολυτεχνείου, όπου συνέχισαν τις συμπλοκές με τους αστυνομικούς. Αυτά εν γέννη, δεν έχω να προσθέσω κάτι. Έτσι, ένα γρήγορο χρονικό εκείνης της περίοδου ήθελα να κάνω και παραδίδω το λόγο στον Γιάννη που θα μας πει για άλλα και ωραία πράγματα. Λοιπόν, γεια σας από μένα. Εγώ θέλω να σου πω ότι εκείνη η κυρία δεν διαφέρουν πολύ από το σήμερα. Οι ίδιοι άνθρωποι, οι ίδιοι νέοι που ξεκινούσαμε τότε από τις περιοχές της Αθήνας, από την Κυψέλη, από το Γαλάτσι, από τα Φάληρα, από όπου μπορείτε να φανταστείτε, ελκόμενοι από μία ανάγκη άρνησης καταρχήν, κατεβαίνουμε στα Εξάρχεια, αυτά τα περιβόητα Εξάρχεια, τα οποία φιλοξένησαν χιλιάδες ανθρώπων, οι οποίοι κάτι είχαν να πούνε. Καταρχήν είχαν να πούνε ότι δεν θέλουμε αυτόν τον τρόπο ζωής που μας προσφέρεται. Δεν θέλουμε αυτή την πόλη, δεν θέλουμε αυτόν τον έλεγχο που μας έχετε επιβάλει. Και σιγά σιγά δημιουργούν το άβατο. Το άβατο που βγαίνουν και λένε οι διάφοροι, το είχαμε φτιάξει εμείς, παιδιά. Το είχαμε φτιάξει όταν εμφανιζόταν οι μπάτσοι, οι περιπολίες και τους κυνηγάγαμε. Το είχαμε φτιάξει όταν ερχόταν τα ΜΑΤ και δεν φεύγαμε, δηλαδή υπήρχε κόστος. Το είχαμε φτιάξει όταν οι μπάτσοι μπαίνανε μες στην πλατεία και κάποιοι άνθρωποι μες στην τρέλα τους, πέστε το όπως θέλετε, και επιτηθόμασταν μες στην πλατεία. Και ναι, αυτό το άβατο το φτιάξαμε και ήταν τιμή μας, γιατί ήταν ένας χώρος ελευθερίας, ένας χώρος στον οποίο η δικιά μας η ελευθερία δεν μετατραπόταν σε κατάχρηση και ενόχληση προς τους άλλους. Εγώ δεν θα σταθώ τόσο πολύ στα γεγονότα και ο χρόνος τώρα, ας πούμε, και το παρελθόν ξεχνά. Δεν μπορώ να τα θυμάμαι και όλα έτσι. Και θα ζητήσω και συγγνώμη από κάποιους πιο παλιούς οι οποίοι θυμούνται τα περιστατικά πιο συγκεκριμένα, ίσως για κάποιες ασάφειες, ας πούμε, οι οποίες δεν είναι ηθελημένες. Λοιπόν, κατεβαίνουμε στα Εξάρχεια, κόσμος διάφορος, παρέες, βρίσκουμε ένας τον άλλον, ανασένουμε από την ελευθερία που έχει η πλατεία και προχωράμε. Συγκρουόμαστε, αρχίζουμε και κατακτάμε χώρους ελευθερίας. Καταρχήν στα μπαρ. Δεν μπορούσε κανείς να διανοηθεί ότι υπήρχε συναυλία την οποία θα πληρώναμε. Από πού και ως πού. Θεωρούσαμε ότι η μουσική είναι δικαίωμά μας. Αρνούμασταν την επιμισθώση διασκέδαση και αρχίζουμε και μπουκάρουμε στις συναυλίες. Δηλαδή το καημένο το Ρόδα, ας πούμε, το είχαμε ξεφτυλίσει. Δεν υπήρχε περίπτωση να ούτε καν να μας αντισταθούν. Αλλά αυτό δεν είναι αρκετό. Ο κόσμος, περνώντας ο καιρός, η έλξη της βίας που για πολλούς και για μένα ίσως, ας πούμε, δεν το κρύβω, ήταν και μια αφετηρία για να κατεβούμε κάτω στον δρόμο, εμφανίζει τα διέξοδά της. Και εκεί αρχίζει μια προσπάθεια και με παλαιότερους συντρόφους, οι οποίοι από προηγούμενους καιρούς είχαν ζήσει αυτά που εμείς ζούσαμε σαν νεότεροι, να δημιουργηθεί μια οργάνωση. Ξεκινάνε προσπάθειες για το πρώτο αναρχικό συνέδριο στην Πάτρα, εκεί να δείτε τρέλα, έφυγε ο κόσμος από παντού. Πάμε, προσπαθούμε, δεν τα καταφέρνουμε όμως. Δεν τα καταφέρνουμε γιατί δεν ήμασταν έτοιμοι να συγκροτήσουμε μια πολιτική οργάνωση. Ίσως το σχήμα που τέριαζε περισσότερο σε εμάς ήταν
οι αδελφότητες, οι ομάδες συγγένειας και έτσι λειτουργούσαμε. Έτσι λοιπόν κάθε ομάδα, κάθε μικρή παρέα έβαζε το στίγμα της μέσα στην πόλη. Και αυτό είχε και ένα άλλο χαρακτήρα, ότι αυτός ο κόσμος, τουλάχιστον της δικιάς μου της γενιάς, όσο και αν ήθελε να παρουσιαστεί σαν πολιτικοποιημένος, αρνιούταν και την έκφραση της πολιτικής έτσι όπως ήταν εκείνο τον καιρό. Δηλαδή, ήμασταν ενάντια στα κόμματα, αρνούμασταν την επιτιθέμεθα στο κουκουέ, ας πούμε, για τον τρόπο που ήτανε. Και νομίζω ότι και αυτή η επίθεση είχε να κάνει και με αυτό που πρέσβευε η αριστερά εκείνο τον καιρό. Ένα εργατισμό, τον οποίο εμείς εκείνο τον καιρό τον αρνούμασταν. Μπορεί να εργαζόμασταν κάποιοι από εμάς, πολλοί από εμάς, αλλά δεν θέλαμε να είμαστε εργάτες. Βέβαια, χαρακτηριστικά όταν ερχόμασταν σε επαφή, σε πορείες μαζί τους, ας πούμε, και μας λέγανε, εκεί υπήρχε το κλασικό, να δω τα χέρια σου, είσαι εργάτης. Κάποιοι από εμάς ψιλοκοκορευόμασταν, ας πούμε, και τα δείχναμε κιόλας. Τέλος πάντων, οι παρέες, οι ομάδες ψάχνανε χώρους. Υπήρχαν οι πρώτες προσπάθειες της Βαλτετσίου, η κατάληψη στο Μαρούσι ήταν. Στο Ηράκλειο. Στο Ηράκλειο και υπήρχε και στα Πατήσια το... Η Βίλα Δρακοπούλου. Η Βίλα Δρακοπούλου. Οι δύο πρώτες είχαν τελειώσει και αρχίσαμε να ψάχνουμε τρόπους να είμαστε μαζί. Θέλαμε να το πολιτικό να το μετατρέψουμε, να το φέρουμε στην καθημερινότητά μας, να ζήσουμε την ιδέα που είχαμε για έναν άλλο κόσμο, ένας εναλλακτισμός, ο οποίος όμως δενόταν πολύ στενά με την Επανάσταση. Δεν ήμασταν απομονωμένοι. Οι εναλλακτικοί συνήθως πάνε, κάνουν μία όαση και προσπαθούν να ζουν εκεί μέσα το όνειρό τους. Εμείς όχι. Ζήσαμε μαζί, κάναμε καταλήψεις, γιατί θέλαμε, ήταν η επιθυμία μας. Να είμαστε μαζί με τους αδελφούς μας, μαζί με τους συντρόφους μας και παράλληλα να δίνουμε ένα παράδειγμα για αυτό ότι είναι δυνατόν αυτό που οι άλλοι θεωρούσαν αδύνατο. Εκείνο τον καιρό στο κίνημα υπήρχε μια διαφωνία. Οι πρώτες συγκρούσεις, υπήρχαν δύο διαφωνίες στη δικιά μου την εποχή, οι οποίες και συνεχίζονται, έτσι. Υπήρχε η τάση του... η χρήση των μέσων, έτσι. Δεν θα το κάνω πιο συγκεκριμένο, αλλά υπήρχε η χρήση των... ο τρόπος δηλαδή ο οποίος προσπαθείς να αλλάξεις την κοινωνία. Μέχρι πού φτάνει το budget μας, ας πούμε. Δηλαδή, ποια μέσα χρησιμοποιούμε. Ο καθένας τράβηξε στον δρόμο του, η ιστορία δείχνει τι πέτυχε, τι δεν πέτυχε. Εγώ δεν θα κάτσω να κρίνω. Όλοι σύντροφοι είμαστε, ας πούμε. Ακόμα και αν είχαμε και διαφορετικές απόψεις, είχαμε συγκρουστεί. Αλλά τέλος πάντων, αυτή η τάση, ας πούμε, η οποία εγώ συμμετείχα, άρχισε και οργάνωνε την ίδια της τη ζωή. Είχαμε φτάσει σε σημείο να, μετά από αρκετό καιρό, να συγκρουστούμε επίσης και για ζητήματα για το αν η στράτευση, η πολιτική στράτευση, το να κατεβαίνει στον δρόμο, ας πούμε, ήταν αποτέλεσμα, πήγαζε από την επιθυμία ή από την ανάγκη. Εμείς περισσότερο ήμασταν της τάσης επιθυμίας. Δηλαδή, κατεβαίναμε στον δρόμο όχι τόσο, ή τουλάχιστον ένα μεγάλο μέρος, όχι τόσο γιατί είχε τη φοβερή ανάγκη, ας πούμε, την οικονομική ανάγκη, αλλά περισσότερο από την επιθυμία να αλλάξουμε τον κόσμο, επηρεασμένοι από την Ισπανία του 1936, από κάτι το οποίο δεν είχαμε ζήσει. Και είναι και λίγο διαφορετικό, γιατί οι σημερινοί σύντροφοι έχουν κάτι να πούνε, έχουν δηλαδή να αντιτάξουν ένα παράδειγμα. Μπορεί να μην είναι αναρχισμός, έτσι, αλλά έχουμε το παράδειγμα του Ζαπατίστα στο Μεξικό. Έχουμε την προσπάθεια, την κοινωνική επανάσταση, κατά την αντίληψή μου, ας πούμε, η οποία διατελείται αυτή τη στιγμή στο Κουρδιστάν ή στο Συριακό Κουρδιστάν, αλλά και στο Τουρκικό, ας πούμε. Δεν αναφέρομαι για τους Ιρακινούς, ούτε για τους Ιρανούς, που είναι άλλο πράγμα.
Αλλά τέλος πάντων εμείς δεν είχαμε κάτι. Δεν είχαμε κάτι απτό να πούμε στον κόσμο. Και προσπαθούσαμε να επικοινωνήσουμε τα όνειρά μας. Φτιάχναμε εφημερίδες, φτιάχναμε περιοδικά. Τότε δεν είχαμε το ίντερνετ. Και όλα αυτά κοστίζανε, παιδιά. Σήμερα ο περισσότερος κόσμος επικοινωνεί με το ίντερνετ που δεν κοστίζει κανένα τίποτα. Τότε βάζαμε λεφτά από την τσέπη μας, ας πούμε. Γιατί, για το όνειρό μας, έτσι. Για να κάνουμε, να διαδώσουμε τις ιδέες μας και δεν τις αρνούμασταν. Δεν κρυβόμασταν πίσω από αυτό που κάναμε. Τα ονόματά μας ήταν φορά μόστρα. Όταν όσοι συλλαμβανόμασταν, πέραν το ότι κάποιοι λέγανε είμαστε περαστικοί, υπήρχε μια συγκεκριμένη αντίληψη για αυτά τα πράγματα. Τέλος πάντων, εγώ θέλω να πω ότι δεν θα μακρηγορήσω άλλο. Εγώ νομίζω ότι εκείνη η περίοδος είναι επιτυχημένη. Είναι επιτυχημένη γιατί δεν θα μπορούσε να ήταν κάτι άλλο. Όταν κατεβήκαμε στο κίνημα, το κίνημα στους δρόμους τουλάχιστον αριθμούσε περίπου 300 άτομα, 400 οι πρώτες πορείες, πόσες κατεβαίναμε, ας πούμε. Ξαφνικά πληθύναμε, βγαίνει νέος κόσμος, παράγεται μια θεωρία και χωρίς να είναι ποσοτικό το ζήτημα, νομίζω ότι βάλαμε τις βάσεις αυτή τη στιγμή σε κάθε γειτονιά. Μπορούμε να βάλουμε ένα τικ, έχουμε ένα στέκι, ας πούμε, έχουμε ένα σημείο αναφοράς. Και συνεχίζουμε. Και επίσης θέλω να πω κάτι άλλο, ότι εμείς που είχαμε μαγευτεί από εκείνα τα ιδανικά, από τον τρόπο που ζούσαμε, από την αδελφότητα, από τη σύγκρουση, από την επιθυμία, καταφέραμε και μαγέψαμε και άλλους. Γιατί άμα δεν πιστεύεις αυτό που κάνεις, άμα δεν πιστεύεις ότι μπορείς να αλλάξεις την κοινωνία ή να συμβάλλεις, όχι να την αλλάξουμε μόνοι μας, ποτέ δεν το θέλαμε αυτό. Άμα θέλαμε να αλλάξουμε την κοινωνία, εμείς μόνοι μας θα κάναμε πραξικόπημα, ας πούμε. Δεν μας το κουκουέ, θα κάναμε άλλα πράγματα. Εμείς θέλαμε μαζί με την κοινωνία να την παρασύρουμε και να παρασυρθούμε και από αυτήν. Εντάξει, εκεί δεν ξέρω αν τα έχουμε καταφέρει, αλλά πολλοίς κόσμος πλέον ανησυχεί και διαμαρτύρεται, γιατί ίσως πλέον τα διέξοδα, η ανάγκη πλέον θα βγάλει τον κόσμο στον δρόμο. Ναι, και να μην ανησυχείτε για τα μπάχαλα. Δηλαδή, αλίμονο, αν ένας κόσμος δεν αντιστέκεται, δεν γίνεται. Πώς θα γίνει δηλαδή. Δέστε τι γίνεται γύρω μας, ας πούμε. Εγώ θέλω να πω κάτι σε σχέση με τα ναρκωτικά. Πολλοί από εμάς εκείνο τον καιρό παίρναμε ναρκωτικά. Δηλαδή, παίρναμε σπιντάκια, να συζητάμε, ας πούμε. Αλλά κανένας από εμάς δεν ήταν ναρκωμανής. Ναρκωμανής είναι αυτός που κολλάει στα ναρκωτικά και δεν κάνει τίποτα άλλο. Ναρκωμανής είναι αυτός που βλέπει τηλεόραση και δεν κάνει τίποτα άλλο στη ζωή του. Ναρκωμανής είναι αυτός που προσκολάται στο παιδί του και δεν κάνει τίποτα άλλο στη ζωή του εκτός να προσέχει το παιδί του. Ναρκωμανής μπορεί να είναι αυτός που δουλεύει και δεν κάνει τίποτα άλλο. Εμείς μπορεί να παίρναμε ναρκωτικά, αλλά δεν ήμασταν ναρκωμανείς. Ήμασταν μέσα στην κοινωνία, ήμασταν μέλος της κοινωνίας, συγκρουστήκαμε με αυτούς που τα σπρώχνανε. Ειδικά θυμάμαι όταν είχε πεθάνει ένα σύντροφος, ας πούμε, είχαμε κάνει ένα φοβερό προγκρόμ κανονικά μες στην πλατεία, δηλαδή είχαμε σπάσει μαγαζιά, κανένας δεν μπορούσε να πει τίποτα. Δεν ήμασταν ναρκωμανείς, παιδιά. Ναρκωτικά υπήρχαν εκείνη την περίοδο, το κίνημα έπαιρνε, ένα μέρος του κινήματος έπαιρνε ναρκωτικά, αλλά δεν ήμασταν ναρκωμανείς. Δηλαδή, να το βγάλουμε αυτό από το μυαλό μας. Αν μετρήσει κανείς, ας πούμε, τον κόσμο που έχει περάσει όλες αυτές τις δεκαετίες από τον αναρχικό χώρο, έχω την εντύπωση ότι θα είναι αρκετές χιλιάδες. Πολλές χιλιάδες. Το γεγονός ότι δεν κάθισε, δεν παρέμεινε, για μένα εξηγείται με πολλούς και διαφορετικούς τρόπους. Είναι δύσκολο να παραμένεις πάντα σε ένα πολιτικό χώρο ο οποίος καταστέλλεται αφενός με τόσο βίαιους τρόπους, αφετέρου υπάρχουν ζητήματα στα οποία δεν έχει καταφέρει να απαντήσει ακόμα και τώρα στο πώς θα πάψει να είναι
ένα νεολαίστικο κίνημα, γιατί περνάνε νεολαίοι και κατά τη διάρκεια της ζωής τους, ας πούμε, τίθενται διάφορα ζητήματα στα οποία πρέπει να απαντήσουν, όπως επιβίωσης, όπως κούρασης, όπως μη, ας πούμε, αρκετής συντροφικής σχέσης που θα μπορούσε να τους κρατήσει. Ή να μπορέσουν να υπάρχουν τέτοιες δομές οι οποίες να μπορούν να κρατήσουν τον κόσμο και να απαντάνε στα καθημερινά ζητήματα. Μπορεί να ξεχνάω και άλλους λόγους, αλλά εν πάση περιπτώσει ο κόσμος που έχει περάσει είναι πραγματικά πάρα πολύ μεγάλος. Το ζήτημα της οργάνωσης, αν αναφέρεσαι σε αυτό, είναι ένα ζήτημα στο οποίο ένα κομμάτι του αναρχικού χώρου στην Ελλάδα έχει ασχοληθεί και το ψάχνει. Ένα άλλο το βρίσκει μη απαραίτητο, ένα άλλο το κοιτάζει εχθρικά. Αλλά, εν πάση περιπτώσει, δεν νομίζω ότι έχει ακόμα απαντηθεί. Είναι ένα ζήτημα στο οποίο πρέπει να, στο πώς θα κοιτάξουμε να σταματήσει αυτή η αιμορραγία στελεχών από αυτό το χώρο, ο οποίος πραγματικά έχει πράγματα πάρα πολλά να δώσει στην κοινωνία. Είναι ένα ζήτημα στο οποίο πρέπει όλοι να καθίσουμε να σκεφτούμε και πώς μπορούμε να το ξεπεράσουμε. Δεν ξέρω αν έχω καταφέρει να απαντήσω στο ερώτημά σου. Πες και εσύ. Εγώ θέλω να πω κάτι, ότι μια φορά λύκος, πάντα λύκος. Πολλοί κόσμος μπορεί να πέρασε από το χώρο και να δείχνει ότι έφυγε, αλλά δεν είναι έτσι. Ο Δεκέμβρης του 6, ο Δεκέμβρης του 6, του 8, έτσι, αυτές οι συγκρούσεις που γίνανε, δεν ήταν μάλλον αποκλειστικά από αυτό που εμφανίζεται σήμερα σαν αναρχικός χώρος. Χιλιάδες κόσμοι που ήταν στο δρόμο, ένα φοβερά μεγάλο μέρος ήταν από αυτούς τους συντρόφους οι οποίοι είχαν κάποια επαφή σε εμάς, δηλαδή στο αναρχικό κίνημα. Τώρα από εκεί και πέρα η εκπαίδευση και η διαπαιδαγώγηση των νέων συντρόφων που μπαίνουν, έτσι. Αυτό εκείνο τον καιρό γινόταν μέσα από τα έντυπά μας. Μέσα από τα έντυπα, μέσα από τις εκδηλώσεις. Και με τον ίδιο τρόπο συνεχίζεται να γίνεται και τώρα. Με έναν φυσιολογικό τρόπο, όπου μεταδίδονται οι ιδέες, δεν υπάρχει κατήχηση, έτσι. Υπάρχει το κενό ανάμεσα στην εκδήλωση και στη σκέψη, στο να αναρωτηθεί κάποιος, και υπάρχει και το παράδειγμα. Από εκεί και πέρα είπα στην αρχή ότι το κίνημα μας μέχρι τώρα κυρίως, ακόμα και σήμερα, είναι κίνημα επιθυμίας. Δεν είναι η ανάγκη που μας έχει κατεβάσει κάτω. Η ανάγκη δεν έχει κατεβάσει ακόμα ούτε 1,5 εκατομμύριο, 2 εκατομμύρια, 3, δεν ξέρω πώς είναι, οι άνεργοι, οι άεργοι, οι εξαθλειωμένοι συνταξιούχοι. Η ανάγκη ακόμα στην Ελλάδα δεν έχει κατεβάσει κόσμο στο δρόμο. Οπότε, γι' αυτό ίσως και μόνο η ανάγκη μπορεί να κατεβάσει μαζικά κόσμο στη διαμαρτυρία. Γι' αυτό ακόμα το δικό μας το κίνημα, όντας κίνημα κατά την άποψή μου πάντα, έτσι, επιθυμίας, το μόνο που μπορεί να κάνει είναι να παρεμβαίνει, να σπέρνει ζυζάνια μέσα αυτή την κοινωνία, να βάζει ερωτηματικά και όπου μπορεί, και σύμφωνα πάντα με τις δυνατότητες της, να βάζει φραγμούς, ότι έως εδώ. Και ας μην καταφέρει να στείνει εκείνα τα οδοφράγματα, τα οποία δεν μπορούν να περάσουν οι άλλοι, αλλά δείχνει ότι αυτό είναι λάθος. Είναι λάθος να ξεπουλήσεις τα πάντα, αλλά παραδείγματος χάρη αυτό με τις ιδιωτικοποίησεις, έτσι. Είναι λάθος να συμβεί αυτό, αλλά όχι στα λόγια μόνο, έτσι. Δηλαδή να σταματήσουμε κάποια στιγμή. Το χάρισμα που έχει αυτός ο χώρος είναι ότι το λόγο του προσπαθεί να τον κάνει πράξη. Κατεβαίνοντας στον δρόμο, βάζοντας τα κορμιά του μπροστά, δεν φοβάται. Ο δικός μας ο χώρος, παιδιά, δεν φοβήθηκε ούτε τις συλλήψεις, ούτε τίποτα. Εγώ έτσι το αντιλαμβάνομαι. Το ότι διαρκώς αναπαράγεται, έρχονται νέοι άνθρωποι, εμπνέονται από την αντίσταση που είχαν οι παλιοί και δημιουργούν νέες αντιστάσεις, αυτό δείχνει την απουσία φόβου. Ακόμα κι αν κάποιες στιγμές κατεβαίνουμε τρομαγμένοι ή κατεβαίνουμε λιγότεροι στον δρόμο,
Πάντα έτσι ήταν στην ιστορία του κόσμου. Η δικιά μας η δουλειά είναι να ξεπερνάμε τον προσωπικό μας φόβο και να προσπαθούμε να βγάλουμε, να αποβάλουμε και τον φόβο των άλλων, κάνοντας αυτό που πρέπει να κάνουμε, κάνοντας το φυσιολογικό, χωρίς πολλά-πολλά. Δηλαδή, να μην χάνουμε και τον αυθορμητισμό. Χτες πήγαμε σε μια ποριούλα, ήμουνα παραδόξως, καλέσαν κάτι μαθητούδια, ας πούμε, στη γειτονιά μου, μια πορεία. Κατεβήκαμε κι εμείς λίγο πιο μεγάλη, περισσότερο για να μην τους ενοχλήσει κανείς κτλ. Ήταν 30 παιδιά, πρώτης λυκείου, τρίτης γυμνασίου κτλ. Περάσαμε μπροστά από τη Χρυσή Αυγή σχεδόν. Έτσι, αυθόρμητα. Εντάξει, στρίψαν ένα στενό πιο πριν, ας πούμε. Και αυτό γιατί κάποιοι πιο μεγάλοι, κάποιοι πιο έμπειροι, σπήραν το φόβο, ας πούμε, μέσα στα νέα παιδιά. Καταρχήν πρέπει να αποβάλουμε το φόβο. Τι θα μας κάνει, δηλαδή. Εγώ νομίζω ότι βρισκόμαστε σε μια τέτοια περίοδο. Δηλαδή, το ότι αυτή τη στιγμή υπάρχουν 4-5 σωματεία βάσης, έχει αρχίσει και δημιουργείται μια εργατική ομοσπονδία σωματείων βάσης, δηλαδή ένα δευτεροβάθμιο. Δείχνει τη συνέπεια των ανθρώπων οι οποίοι, όπως είχα πει και πριν, είχαν μαγευτεί εκείνο τον καιρό. Το ότι στην τελευταία απεργία, στην προχθεσινή, το 1/3 του κόσμου που ήταν σε αυτή τη διαδήλωση ήταν προσκύμενο στον αναρχικό και αντιεξουσιαστικό χώρο, δεν είναι τυχαίο, παιδιά. Υπάρχουν πλέον εγχειρήματα τα οποία μετράνε χρόνια. Η διάρκεια που μίλησε ο Θανάσης έχει αρχίσει και παρουσιάζεται. Απλά θέλει το χρόνο της για να οριμάσει ακόμα περισσότερο. Σημασία έχει, όπως είπε και ο σύντροφος, να είμαστε εκεί. Να είμαστε συνεπικουρικοί ακόμα κι αν δεν είμαστε 100% σύμφωνοι με αυτό. Ή αν μη τι άλλο ανεκτικοί. Ωραία, εγώ θα σου μιλήσω και σαν χρήστης, έτσι. Χημικά τρώγαμε. Χημικά, τρυπάκια. Πρεζάκηδες ο χώρος είχε λίγους. Πολύ λίγους. Αλλά ακόμα και τα τρυπάκια που τρώγαμε, πολύ λίγοι καήκαν, αδελφέ. Η αναρχία και οι δεσμοί που είχαμε μεταξύ μας κράταγε ο ένας τον άλλον. Ενώ δεν ξέρω αν λέγεται πειραματισμός, έτσι, ίσως και να ήταν μόδα, ίσως και να ήταν ανάγκη για πρόσθετη εφορία, πες το όπως θέλεις. Δεν θα κάτσω σε αυτή την ανάλυση. Τρώγαμε ό,τι τρώγαμε, αλλά ήμασταν με τα αδέλφια μας δίπλα και ο ένας πρόσεχε τον άλλον. Αυτή ήταν η ιδιαίτερη δεσμή οι οποίοι είχαν αναπτυχθεί μεταξύ των ανθρώπων που κατεβαίναμε στην πλατεία. Όχι όλοι μαζί, αλλά ο ένας ήξερε τον άλλον. Το μικρό χωριό της πλατείας προστάτευε τα μέλη του, δείχνοντας πάντα μία ανοχή. Όποιος έπεφτε και δεν έδειχνε ο ίδιος διάθεση να ξεφύγει από αυτό το πράγμα, αποβαλότανε. Με αυτή την έννοια σου είπα, δεν είναι προσωπικό, ότι εκείνο τον καιρό κάναμε χρήση ναρκωτικών, αλλά δεν ήμασταν ναρκωμανείς. Δεν εμπορευόμασταν. Ψωνίζαμε, δηλαδή συντηρούσαμε μια τέτοια κατάσταση, αλλά ούτε πουλάγαμε, ούτε τίποτα. Μοιραζόμασταν ό,τι είχαμε, όπως μοιραζόμασταν το φαΐ, πλάκα-πλάκα, έτσι. Δηλαδή, στο σπίτι που έμενα εγώ με 16 άλλους συντρόφους μου, ας πούμε, είχαμε ένα κοινό ταμείο. Δεν κοιτάζαμε ποιος έβαζε τι μέσα. Ό,τι είχαμε το βάζαμε και προσέχαμε. Είχαμε κάποιες ελευθερίες και μέχρι εκεί. Πάντα υπήρχαν όρια στις σχέσεις που οικοδομούσαμε μεταξύ μας. Ό,τι δεν μας έκανε ή φεύγαμε εμείς ή το αποβάλαμε. Στο ξαναλέω. Πολλοί κόσμος έκανε χρήση. Γενικά στην ιστορία του κόσμου τα ναρκωτικά, τα ψυχότροπα και τέτοια πάντα υπήρξαν, ας πούμε. Ποτέ, δηλαδή, εγώ δεν ξέρω καμία κοινωνία η οποία δεν χρησιμοποιούσε. Πιο πολλούς έχω δει να είναι καμπένοι από τα κρασιά παρά από τα τρυπάκια, έτσι. Αλλά είπαμε, πάνε μέτρων άριστον. Και παραδόξως, εμείς εκείνο τον καιρό δεν είχαμε ιδιαίτερες απώλειες. Εντάξει, ελπίζω να σε κάλυψε. Και βέβαια η μάχη ενάντια στην ηρωίνη ήταν μάχη. Δηλαδή, κόσμος βγήκε και συγκρούστηκε με πρεζέμπορους.
Άνθρωποι μπήκανε σε μπαρ μέσα για να σώσουν συντρόφους. Τώρα τι να λέμε, ας πούμε. Κόσμος διακινδύνευε τη ζωή του για τον αδελφό του. Και έτσι κρατήθηκε αυτό το πράγμα που κρατήθηκε. Δεν ξέρω τι συμβαίνει τώρα στην πλατεία. Και τότε είχαμε τοξικομανείς όμως. Αλλά ποτέ δεν σκεφτήκαμε ούτε να τους επιτεθούμε. Δηλαδή σπάνια, ας πούμε, γινόταν αυτά. Είπα ένα χαρακτηριστικό τότε που πέθανε ο Μασκότ, έτσι. Τότε έγινε ένα φοβερό πρόγκρομα. Εγώ έχω μια διαφορετική αντίληψη σε σχέση με τα ναρκωτικά. Δεν θεωρώ, ας πούμε, ότι δεν έχω την ίδια άποψη με τον Γιάννη. Θεωρώ, λόγω του ότι είμαι και πατέρας δύο εφήβων, και ο Γιάννης επίσης, δεν θα πρότεινα στα παιδιά μου να πάρουν είτε ψυχότροπα είτε μη ψυχότροπα ναρκωτικά. Η χρήση των ναρκωτικών δεν θεωρώ ότι είναι αυτός ο σκοπός. Μπορεί κάτω από συγκεκριμένες συνθήκες κάποιους να τους βοηθήσανε, κάποιους να τους ανοίξανε κάποιους ορίζοντες, αλλά δεν νομίζω ότι συνάδει με την γενικότερη πολιτική, ας πούμε, πορεία, και ούτε θα την πρότεινα, ας πούμε. Δεν νομίζω. Δεν διαφωνώ σε αυτό. Ναι, δεν συμφωνώ. Όσον αφορά στη δεκαετία του 90, εγώ τουλάχιστον δεν την παρακολούθησα όσον αφορά στο χημικό κομμάτι, δεν ξέρω τι ακριβώς συνέβη εκεί πέρα. Στη δεκαετία του 80 πάντως πάρα πολλοί σύντροφοι, εγώ θυμάμαι και από τα άλλα τα χημικά, πάθανε ζημίες, και γενικώς είναι ένα πράγμα το οποίο μπορεί να οδηγεί, είναι μια άτραπος η οποία είναι ανεξερεύνητη και μπορεί να οδηγήσει σε μεγάλες απώλειες. Η δικιά μου άποψη είναι αυτή. Απλά πριν δώσουμε το λόγο, να πω μόνο ότι μου κάνει εντύπωση που δεν περίμενα ότι η συζήτηση θα περιστραφεί τόσο πολύ γύρω από τα ναρκωτικά, αλλά είναι ενδιαφέρον γι' αυτό. Ένα μικρό σχόλιο, έτσι, επειδή υπόθηκε από πολλούς πριν όλο αυτό το σχετικά με τον ολεϊστικό χαρακτήρα του χώρου. Πρέπει να αποσαφηνίσουμε ότι ο μέσος όρος ηλικίας έχει ανέβει. Και μάλιστα ίσως σε κάποιο βαθμό να μιλάμε για ένα ανάποδο πρόβλημα τώρα. Το πώς οι νέοι που εμφανίζονται για λίγο στα γεγονότα, στην πλατεία, από εδώ από εκεί, πώς μπορεί να δεσμευτούν σε κάποιους κοινούς αγώνες και να μείνουν. Δηλαδή νομίζω ότι είναι λίγο ανάποδο πρόβλημα πια. Δηλαδή υπάρχουν μεγαλύτερες ηλικία άνθρωποι, πολλοί σώματα, και δεν το λέω για αρνητικό φυσικά αυτό. Εκεί μπαίνει, θέλω να συμφωνήσω λίγο με τον Λονίδα που είπε για τη σύνδεση επιθυμίας και ανάγκης. Δηλαδή, η αλήθεια είναι και εγώ κάπως λίγο την πιο επιθυμητική τάση κοίταξα μέσα στο βιβλίο και όχι με διάθεση ηρωοποίησης, Γιώργο. Δηλαδή, θέλω να πιστεύω ότι σε αρκετά σημεία παίζει συγκριτική ανάλυση όλων των γεγονότων, ακόμα και για το χημείο, ας πούμε, παίζει μια προσπάθεια προσέγγισης του με κριτικούς όρους. Ωστόσο, νομίζω αυτό ότι η σύνδεση επιθυμίας με ανάγκης είναι το κλειδί, το οποίο έχει να κάνει με τη μαζικότητα, έχει να κάνει με την ηλικία, έχει να κάνει με τη διάρκεια. Και φυσικά και σαν σχόλιο στο περί συνέπειας όσων συμμετέχουν στα κοινά και όλο αυτό, θα ήθελα να πω ότι δεν πρέπει να ξεχνάμε το επιθυμητικό με την έννοια της απόλαυσης της δράσης. Δηλαδή η δέσμευση και η συνέπεια πρέπει να συνοδεύεται πάντα, όχι από μια οσιομαρτυρία, από μια αυτοθυσιαστική νοοτροπία, εγώ παρόλο που θα δουλεύω, γιατί αλλιώς δεν είναι ελκυστικές οι δομές. Δηλαδή και θεωρώ ότι το μεγαλύτερο μέρος της κοινωνίας θα μπορούσε ή θα μπορέσει να κινητοποιηθεί ενεργοποιώντας και τις ανάγκες του και τις επιθυμίες του. Κινητοποιώντας και τις ανάγκες του και τις επιθυμίες του. Και ακριβώς αυτό το δέσιμο είναι το κλειδί, δεν ξέρω πώς να το πούμε, είναι νομίζω το πιο ενδιαφέρον σημάδι. Έχω αρκετά, αν κάποιον ενδιαφέρει αυτό το ζήτημα, μέσα στο βιβλίο σχετικά με τις καταλήψεις. Πώς ενώ στο εξωτερικό ήταν στεγαστικά προβλήματα, ας πούμε, και άρα δεκάδες χιλιάδες καταλήψεις, στην Ελλάδα ήταν λίγο πιο πολύ το επιθυμητικό και το πολιτικό και λιγότερο το ζήτημα της κοινωνικής ανάγκης. Οπότε κάπως εκεί φαίνεται, γιατί εδώ ήταν μικρότερος αριθμός. Από όσο τουλάχιστον θυμάμαι εγώ, έγιναν πολλά ντου, αρκετά μάλλον, αρκετά ντου σε διάφορους εμπόρους ναρκωτικών. Δεν ξέρω γιατί έχει φτάσει τώρα η κουβέντα να επικεντρώνεται περισσότερο στα ναρκωτικά, αλλά εν πάση περιπτώσει, εφόσον τίθεται σαν ζήτημα, πρέπει να το εξαντλήσουμε. Τα ναρκωτικά περισσότερο, εγώ έτσι όπως το αντιλαμβάνομαι, χρησιμοποιήθηκαν περισσότερο από το κράτος σαν κατασταλτική
δύναμη. Η πρώτη αφίσα των αναρχικών, η γνωστή, η μπάτση που λάνε την ηρωίνη, είναι γνωστή. Όλοι οι αναρχικοί δεν είχαν καμία σχέση, ας πούμε, με το ντυλάρισμα. Υπήρχαν φίλοι και γνωστοί, ας πούμε, που πέσανε σε αυτή την παγίδα. Δεν σταθήκαμε απέναντί τους, προσπαθήσαμε να είμαστε αλληλέγγυοι, προσπαθήσαμε να τους τραβήξουμε πίσω. Αυτό που ανέφερε ο Γιάννης σε σχέση με τη χρήση, ας πούμε, των ψυχότροπων ήταν για μένα μια περίοδος η οποία ήρθε και παρήλθε. Ξαναλέω ότι εγώ δεν συμφωνώ, ας πούμε, με τη χρήση των ουσιών. Θεωρώ ότι μπορεί να σε οδηγήσει σε λάθος ατραπούς. Δεν συνάδει, ας πούμε, με το, έτσι όπως το έχω εγώ στο κεφάλι μου, ας πούμε, με την ιστορία, ας πούμε, αυτή που λέγεται αναρχία, με το πολιτικό κομμάτι. Και παράλληλα, στη δεκαετία του 80, η πλατεία δεν ήταν αυτό που είναι τώρα. Να μην ξεχάσω επίσης να πω ότι όσον αφορά στο νεολαίστικο και στο ότι δεν διαμορφώσαμε εμείς τον αναρχικό χώρο, η γενιά της δεκαετίας του 80, διαμορφώθηκε η πρώτη του επανεμφάνιση στην Ελλάδα, γίνεται, όπως είπα και πριν, το 73 από την παρέα των γνωστών και μη εξαιρεταίων αναρχικών του Κωνσταντινίδη, της Σίλβιας, του Διαλυνά, του Πρωτοψάλτη, του Μπαλή και διαφόρων άλλων που μπορεί, δεν τους γνώρισα εκείνη την περίοδο. Αυτοί θέσανε τις πρώτες βάσεις λόγω της εμπειρίας που είχαν, του Γαρμπή, λόγω της εμπειρίας που είχαν με τον γαλλικό Μάη και με τα ταξίδια που είχαν κάνει στο εξωτερικό. Αυτοί μας γνωρίσανε την αναρχία, αυτοί κάνανε τις πρώτες εκδόσεις, αυτοί, πάνω σε αυτές τις εκδόσεις πατήσαμε εμείς και γνωρίσαμε, ας πούμε, όλα τα θεωρητικά ρεύματα σε πολύ μικρότερο βαθμό και με πολύ μικρότερη πρόσβαση πληροφοριών από ό,τι υπάρχει τώρα, γιατί πραγματικά οι εκδόσεις έχουν εκτοξευθεί και ποιοτικά και ποσοτικά. Πραγματικά ποιοτικά βρίσκονται σε πάρα πολύ καλό επίπεδο. Τώρα, η πλατεία της εποχής εκείνης, των αρχών της δεκαετίας του 80, ήταν ένας τόπος συνέβρεσης νεολαίας, άρα τα ναρκωτικά ήταν κάτι το οποίο, ας πούμε, είτε από το ίδιο το κράτος διοχετευόντουσαν, με σκοπό, άμεσο σκοπό, ας πούμε, τον έλεγχο και την καταστολή, είτε και οι ίδιοι οι νεολαίοι, ας πούμε, μέσω της υποκουλτούρας που την ευνοούσε τη χρήση τους, οι ίδιοι, ας πούμε, τα έβαζαν στη ζωή τους. Σαφώς ήταν πολύ λιγότερη η χρήση, σαφώς ήταν πολύ λιγότερη η επαφή με αυτά. Μπορώ να θυμηθώ ότι η πλατεία των Εξαρχείων τότε ήταν πάρα πολύ ασφαλής περιοχή, σε αντίθεση με αυτό που εγώ τουλάχιστον δεν ζω πολύ συχνά, δεν περνάω πολύ συχνά τώρα τα Εξάρχεια τα βράδια, μπορεί να κάνω λάθος, αλλά εγώ τουλάχιστον θυμάμαι ότι ήταν η ασφαλέστερη περιοχή για να ζήσει και να κινηθεί κανείς, είτε άντρας είτε γυναίκα, χωρίς να κινδυνεύσει από οποιοδήποτε είδους bullying. Οποιαδήποτε ώρα της ημέρας, οποιαδήποτε ώρα της νύχτας, δεν υπήρχε τέτοιος κίνδυνος. Τώρα, από όσο ακούω, υπάρχουν πεσήματα, πορτοφόλια παίρνονται, διάφορα πράγματα συμβαίνουν. Μπορεί να κάνω λάθος, συγχωρέστε με αν πέφτω έξω σε αυτό. Αυτά είχα να πω εγώ σε σχέση με την εποχή εκείνη και με τα ναρκωτικά. Λοιπόν, καταρχήν, να μην μπερδέψουμε τα πράγματα. Εγώ παρουσίασα μια κατάσταση, δεν συνεπικούρησα προς τη χρήση ναρκωτικών, χημικών κτλ. Η κατάσταση που βιώνουμε σήμερα είναι πιο άγρια από ό,τι η κατάσταση που βιώναμε εμείς τότε. Ο αγώνας που γινόταν τότε ενάντια στα ναρκωτικά, εγώ νομίζω ότι συνεχίζεται και σήμερα. Θα σας παρακαλέσω να αναρωτηθείτε, ας πούμε, σε ποια άλλη περιοχή της Ελλάδας ή τουλάχιστον δεν ξέρω, ας πούμε, τι γίνεται στο εξωτερικό, κάτοικοι και θαμώνες περιοχής βγήκανε ένοπλοι να κυνηγήσουν ντύλια. Εγώ δεν ξέρω άλλη περίπτωση.
Στην Ιρλανδία ο Ήρα, ας πούμε, που ήταν άλλο πράγμα. Αλλά αυτή τη στιγμή, έτσι, δεν ξέρω αν είχε αποτέλεσμα ή αν δεν είχε, αν είχε συνέπειες. Είχε. Δηλαδή και οι άλλοι απαντήσανε, ας πούμε. Δεν ξέρω γιατί απαντήσαν στον Vox, τέλος πάντων, ίσως θεωρήσαν ότι ήταν εκείνη. Εγώ βλέπω όμως ότι κάποιος κόσμος, ο οποίος έχει μια συγκροτημένη πολιτική αντίληψη, έτσι, βγήκε στον δρόμο ένοπλος να βάλει ένα φραγμό στη διακίνηση των ναρκωτικών σε αυτό το χώρο όπου αποτελεί σημείο έλξης για νεότερους ανθρώπους. Το κίνημα συνεχίζει να αντιστέκεται στα ναρκωτικά και όταν βγήκε εκείνη η αφίσα, η μπάτση που λένε την ηρωίνη, δεν είχε να κάνει με τον αναρχικό χώρο τόσο, όσο με το γενικότερο ντυλάρισμα που γινόταν ναρκωτικών για να καταστήλει το σύνολο της νεολαίας, η οποία είχε και τις εμπειρίες του 1974, ήταν εξεγερμένη και με κάποιο τρόπο έπρεπε να κατασταλεί. Δεν ήταν προσωπικό το ζήτημα όταν βγήκε η αφίσα η μπάτση που λένε την ηρωίνη, ας πούμε. Δεν αναφερόταν δηλαδή ότι να χτυπάνε μόνο τους αναρχικούς. Γενικά χτυπούσαν το νεολαϊστικό κίνημα και το κίνημα διεκδίκησης και το βάζαν σε μία αποχάβνωση. Μακριά από τα ναρκωτικά. Μία παρατήρηση και να δώσουμε το λόγο ότι επειδή σήμερα κάπως και στην αφίσα το θέμα της ζήτησης έχει να κάνει και με το ρόλο του πανκ στην υπόθεση, απλά έχει σημασία ότι ιστορικά και στην Ελλάδα αλλά και αλλού το πανκ δεν ήταν μια υποκουλτούρα που συνδέθηκε τόσο πολύ με τη χρήση ναρκωτικών ουσιών, είτε αν κάνουμε το διαχωρισμό σκληρών μαλακών, ας πούμε, κτλ. Όπως μπορεί να ήταν, ας πούμε, το rock των 70s ή στα 90s η ηλεκτρονική μουσική κτλ. Οπότε εκεί ήταν πιο έντονη και είναι πιο έντονη, δηλαδή εντάξει, το ξέρουμε και το. Έχει να κάνει περισσότερο με το αλκοόλ, τα προβλήματα ή τα διέξοδα ή δεν ξέρω εγώ τι, και θα ήταν μια άλλη συζήτηση αυτή, σαν παρατήρηση αυτού το λέω, επειδή μιλάμε και για το punk παράλληλα με ό,τι άλλο μιλάμε. Απλά θέλω να πω ότι η έννοια του άβατου και η έννοια της ανομίας είναι φορεμένες έννοιες από τα ΜΜΕ και τα λοιπά. Δηλαδή, πέραν το ότι η ανομία έχει ένα background που έχει να κάνει με την έλλειψη κοινωνικών, ας πούμε, συναφιών, δηλαδή έχει να κάνει με έρευνες που είχαν γίνει γιατί είχε αυξηθεί ο αριθμός των αυτοκτονιών, γιατί δεν υπήρχε πια συνεκτικός κοινωνικός ιστός. Δηλαδή η ανομία δεν είναι ακριβώς το έκνομο, αλλά τώρα εντάξει αυτό είναι και λίγο πολύ θεωρητικό. Πιο πρακτικά θέλω να πω ότι η έννοια του άβατου μπορεί εύκολα να οδηγήσει στην έννοια του γκέτο. Δηλαδή ότι φτιάχνει ένα άβατο όχι μόνο από αστυνομικές επιχειρήσεις, θα σου έλεγα, ας πούμε, και ένα άβατο ακόμα και για dealers, αλλά πού είναι το θετικό αν μεταφερθούν 25 μέτρα παρακάτω στην κάτω γωνία του Πολυτεχνείου και δεν είναι στα Εξάρχεια και δεν φαίνονται. Δηλαδή, το ζήτημα είναι ότι αυτές οι νησίδες ελευθερίας αναπαράγουν το πρόβλημά τους ότι υπάρχουν μέσω ενός καπιταλιστικού συστήματος. Δηλαδή, το να δημιουργήσεις ένα χώρο που θα έχει κάποιες προσωρινές ελευθερίες μπορεί να λειτουργεί ως έμπνευση, αλλά μπορεί συμβολικά να μπορεί να τύχει διαχείρισης με οποιονδήποτε άλλο τρόπο. Ένα τελευταίο σχόλιο είναι ότι αυτή η ταύτιση των dealers με εμπόρους, δηλαδή τώρα δεν θέλω να είμαι υπερασπιστής, αλλά σίγουρα πολλές φορές μπορούμε να δούμε ποιοι γίνονται dealers λόγω της κοινωνικής τους θέσης. Αν είναι μετανάστες, αν είναι απόκληροι, αν είναι εργασιακές εφεδρίες, οι οποίοι αναγκάζονται να σπρώξουν. Δηλαδή θέλω να πω ότι η απόλυτη ταύτιση όλων όσων εμπλέκονται σε αυτό το παιχνίδι ανεξαρτήτως διαμετρήματος μπορεί να αποβεί από επικίνδυνη έως ρατσιστική, έως οτιδήποτε, να οδηγήσει σε πογκρόμ περίεργα. Σαν αστερίσκο το βάζω αυτό. Ξέρω ότι είναι δύσκολο να συζητήσουμε σε βάθος αυτό το πράγμα τώρα. Απλά επειδή έχουμε μιλήσει πάρα πολύ για αυτό το θέμα, ένιωσα την ανάγκη να το πω.